κοντά μας έχουμε την χαρά να φιλοξενούμε τηλεφωνικά τον μοναχό Σάβα Λαβριώτη της Ιεράς Μονής Μεγής της Λαύρας. Καλημέρα, Πατήρ Σάβα. Τι κάνουμε, είστε καλά? Δόξα τω Θεώ. Πώς βλέπετε τις εξελίξεις στη χώρα, πώς βλέπετε όλη αυτή την επικαιρότητα, έχετε να κάνετε? Καταρχήν να πούμε καλημέρα και στο εκλεκτό ακροατήριό σας, καθώς και τα συλληπιτήριά μας για αυτή την είδηση που μόλις τώρα είπατε, για τους ανθρώπους και για τους συγγενείς. Εσείς τώρα αυτή τη στιγμή είστε στο Άγιον Όρος, εντός του Άγιου Όρους? Όχι, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στην Κρήτη. Στην Κρήτη. Είστε, ναι, από εκεί, από Κρήτη είστε, έτσι, κριτικός? Είμαι από Χανιά, ναι. Έχουμε κατέβει για κάποιες ομιλίες. Αχα. Και γιατί μας έχουν καλέσει σχεδόν σε όλη την Ελλάδα για να κάνουμε κάποιες ομιλίες για το θέμα της Συνόδου και για το θέμα της Κάρτας του Πολίτη, που ξαναεπανέρχεται πάλι στο προσκήνιο. Μάλιστα. Να τα πάρουμε ένα-ένα τα θέματα. Να ξεκινήσουμε, ναι, καταρχάς από το θέμα της Συνόδου. Μιλάτε για τη Σύνοδο της Κρήτης, έτσι? Για τη Σύνοδο του Κολυμβαρίου, ναι. Του Κολυμβαρίου της Κρήτης που είχαμε το καλοκαίρι για την Ορθοδοξία. Τι συμβαίνει, τι έβγαλε τελικά, τι πόρισμα έβγαλε αυτή εδώ η Σύνοδος? Είχαμε ασχοληθεί προσυνοδικά, με τα συνοδικά, ναι, όμως δεν έχουμε ασχοληθεί καθόλου. Θα μπορούσαμε, ναι, έτσι να δούμε τις εξελίξεις σιγά-σιγά και να ενημερώσουμε και τους ακροατές και τους τηλεθεατές μας. Ναι. Εμείς μελετήσαμε πάλι τα συνοδικά κείμενα τα οποία έβγαλαν στην δημοσιότητα. Ήταν ακριβώς όπως τα περιμέναμε και ακόμα χειρότερα. Δηλαδή όλα αυτά που λέγαμε για τα προσυνοδικά κείμενα όλα ψηφίστηκαν. Αναγνωρίστηκαν οι αιρέσεις ως εκκλησίες, πια ως εκκλησία, δηλαδή μέλος της εκκλησίας. Όταν λέτε οι αιρέσεις, σε ποιους εννοούμε? Δηλαδή την αίρεση του παπισμού, του προτεσταντισμού, mm-hmm, και οι μονοφυσίτες. Δηλαδή στη διαχρονία της Εκκλησίας έχουμε το εξής. Όταν υπήρχε κάποιο θέμα με κάποια αίρεση, αναφιόταν μια αίρεση μέσα στην Εκκλησία, τότε συγκαλούταν σύνοδος για να μπορέσει να αντιμετωπίσει την αίρεση. Μάλιστα. Τώρα έγινε ακριβώς το αντίθετο. Έγινε δηλαδή μια σύνοδος για να νομιμοποιήσει τις αιρέσεις, ότι δεν είναι αιρέσεις, αλλά είναι και αυτές μέλη της Εκκλησίας του Χριστού. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό είναι πρωτοφανές στην ιστορία της Εκκλησίας, mm-hmm, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, αλλά βλέπουμε ότι όλα αυτά που είχαμε πει, δηλαδή οι απόψεις του Πατριάρχου, του Οικουμενικού Πατριάρχου, mm-hmm, περνάνε πια και από συνοδική κατοχύρωση. Οι αιρέσεις αναγνωρίζονται. Και θα προχωρήσουμε και παραπέρα. Ναι, ολοκληρώστε. Ναι, πέστε. Γιατί ήθελα να ρωτήσω το εξής. Όταν λέμε λοιπόν, ναι, οι αιρέσεις, εντάξει, εκτός από τον παπισμό, βασικά πώς προκύπτει ότι ο παπισμός ήταν αίρεση? Πώς έχει προκύψει ότι ο παπισμός είναι αίρεση? Ας ξεκινήσουμε από εκεί, γιατί στη συνείδηση του κόσμου, ξέρετε, ναι, οι καθολικοί θεωρούνται εκκλησία. Καταλάβατε. Ναι. Έτσι, πολλών πιστών στη συνείδηση. Με ελαφρά την καρδία. Ακριβώς. Καταρχήν δεν είναι καθολική. Καθολικοί είμαστε εμείς. Εις μία Αναγία Καθολική και Αποστολική είναι Εκκλησία. Ναι. Είναι κατεφημισμόν καθολική. Κανονικά το όνομά τους είναι Παπική ή Φραγκολατίνη. Μάλιστα. Από το 1054 και μετά που έγινε το σχίσμα, ναι, έχει καταδικαστεί από πάμπολες συνόδους η αίρεση του παπισμού. Θα αναφέρω ενδεικτικά μόνο και οι κακοδοξίες του. Θα αναφέρω ενδεικτικά μόνο την σύνοδο του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, ναι, το 1351, mm-hmm, η οποία καταδίκασε την μικτιστή ενέργεια που ισχυρίζονται. Θα μπορούσαμε να αναφέρουμε πάρα πολλές συνόδους. Mm-hmm. Έχει καταδικαστεί από πάμπολες συνόδους ο παπισμός. Η σύνοδος του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Του Αγίου Φωτίου έχει καταδικάσει τις αιρέσεις. Ήτανε η 8η και η 9η αυτές κατά σειρά που μας έρχονται. Η 8η και η 9η, ναι, αυτές είναι βασικές. Η 8η και η 9η του Αγίου Φωτίου και του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά αντιστοίχως. Μάλιστα. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλές σύνοδοι που έγιναν που καταδίκασαν την κακοδοξία του παπισμού και τις κακοδοξίες του. Ωραία, και ήρθε τώρα η 10η λοιπόν στην Κρήτη να μην λάβει υπόψη αυτές τις δύο προηγούμενες συνόδους, ας το πούμε, και αποφάσεις, ναι, Αγίων, ναι, Πατέρων της Εκκλησίας, γιατί για αυτούς που αναφέρεστε είναι Άγιοι, έτσι. Έτσι ακριβώς. Και χαρακτηρίζει λοιπόν τους καθολικούς ή τους παπικούς ως εκκλησία. Ως εκκλησία. Τώρα λοιπόν, αυτό εσείς λέτε ότι αναγνωρίζονται, ας το πούμε, με αυτόν τον τρόπο οι αιρέσεις. Ένα λεπτάκι. Σε αυτό εδώ τώρα το κομμάτι εμπλέκονται και οι υπόλοιποι αιρετικοί, δηλαδή οι αχοβάδες, ευαγγελικοί, ευαγγελιστές. Αυτοί όλοι μπορούν να θεωρούνται εκκλησίες πλέον και αυτοί δηλαδή?
Με αυτόν τον τρόπο. Με αυτόν τον τρόπο θα τους θεωρήσουμε και αυτούς μεθαύριο και αυτούς εκκλησίες. Πρώτα αναγνωρίζουμε τις αιρετικές ομάδες που είναι και αναγνωρίζουμε και το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Ναι. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Και γιατί στην ουσία έγινε αναγνώριση ακόμα και το όνομα, που η ονομασία Παγκόσμιο Συμβούλιο τι, αιρέσεων, που είναι κανονικά ή εκκλησιών. Εκκλησιών, τις δέχονται σαν εκκλησίες. Μάλιστα. Αυτό είναι το θέμα μας. Και το πρόβλημα είναι ότι σε μία σύνοδο ορθόδοξη που γινόταν, ανέκαθεν, υπήρχε προτού αρχίσουν, υπήρχε αναγνώριση όλων των προηγουμένων. Δηλαδή στην έκτη, ας πούμε, έγινε αναγνώριση της πέμπτης συνόδου, της τετάρτης. Αναγνωριζόταν όλες οι σύνοδοι πιο πριν. Αυτή τη φορά δεν έγινε αναγνώριση συνόδων. Καμία. Καμία, αλλά απλώς καταλήθηκαν όλες οι σύνοδοι και βγάλανε αντίθετα αποτελέσματα από ό,τι έπρεπε να βγάλουν. Κανονικά δηλαδή αυτή η σύνοδος θα έπρεπε να ασχοληθεί με φλέγοντα ζητήματα, όπως είναι να καταδικαστεί το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών, να καταδικαστεί ο Οικουμενισμός. Αντί λοιπόν να έχουμε καταδίκη του Οικουμενισμού, της πανερέσεως του Οικουμενισμού κατά τον Άγιο Στέν τον Πόποβιτς και άλλους Αγίους Συγχρόνους, και να έχουμε καταδίκη του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, μάλλον αιρέσεων, εδώ έχουμε αποδοχή, δεχόμαστε. Πείτε μου λίγα λόγια για τον Οικουμενισμό, να καταλάβει ο κόσμος τι είναι. Υπάρχουν δύο είδη οικουμενισμών. Ναι. Ο πρώτος είναι ο συγκριτιστικός διαχριστιανικός οικουμενισμός, δηλαδή, ο οποίος προσπαθεί να ενώσει όλες τις αιρέσεις και να τις κάνει μία εκκλησία, έτσι, τις χριστιανικές υποτίθεται αιρέσεις, και να τις κάνει μία εκκλησία, έτσι ώστε αφού ενωθούν όλες οι χριστιανικές εκκλησίες κατά αυτούς, μετά να προχωρήσουμε στον συγκριτιστικό διαθρησκειακό οικουμενισμό, ο οποίος θέλει να ενώσει όλες τις θρησκείες υπό ένα Θεό. Μάλιστα. Αυτό είναι το σχέδιό τους. Μάλιστα. Και το πρώτο βήμα έγινε με αυτή τη σύνοδο. Γι' αυτό και σας είπα ότι αναγνωρίστηκαν όλες οι αιρέσεις, ότι δεν είναι πια αιρέσεις, ότι είναι και αυτές εκκλησίες και ότι μπορείς και να σωθείς. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τα λεγόμενα του Πατριάρχου και με αυτά που μας γράφει και με αυτά που λέει, δεν χρειάζεται κάποιος να γίνει ορθόδοξος, διότι και ο παπικός σώζεται, υπάρχει χάρης δηλαδή στην παπική παρασυναγωγή, και οι Προτεστάντες σώζονται, οπότε δεν είναι αναγκαίο να είμαστε ορθόδοξοι. Πάντως πάνω σε αυτό, δηλαδή, το ποιο σώζεται είναι κριτήριο του Θεού τώρα, έτσι, δεν είναι κριτήριο ανθρώπων τώρα για να το βάλουμε εμείς σε μια ζυγαριά και να πούμε ότι αυτό σώζεται, αυτό δεν σώζεται, έτσι δεν είναι. Σε καμία περίπτωση δεν λέμε ποιος σώζεται, αλλά λέμε αυτά που λέει η Εκκλησία μας. Λέμε ότι όποιος, αυτό που είπε και ο Χριστός στο Ευαγγέλιο, ο βαπτιστής και ο πιστεύσας και βαπτιστής σωθήσετε, ο δε απιστής σας κατακριθήσετε. Δεν λέμε τίποτα δικό μας. Κύριε Λοΐζο, αυτό το θέμα είναι πολύ, πολύ σημαντικό να το θίξουμε και να πούμε εν ολίγης ότι εμείς δεν λέμε τίποτα δικό μας. Λέμε ότι λέει η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ότι έχουν δογματίσει οι πατέρες, δεν δογματίζουμε δικά μας πράγματα. Μάλιστα. Λέμε μόνο τα των πατέρων και τα της Εκκλησίας μας. Τίποτε παραπάνω, τίποτε λιγότερο. Πατέρα Σάβα. Ναι. Εσείς τώρα μιλάτε λοιπόν στον κόσμο για αυτήν εδώ την παρασπονδία, εισαγωγικά, αν μου επιτρέπετε να το πούμε, δηλαδή με αυτό το ατόπιμα, στο πούμε, το οποίο αντιλαμβάνεστε και τον καταγγέλλετε δημοσίως και ομολογείτε εσείς την ορθή πίστη κατά την δική σας, ας το πούμε, κατά το δικό σας πιστεύω, έτσι, και κατά το πιστεύω των πατέρων, όπως ισχυρίζεται και τα λοιπά. Ακριβώς. Ωραία. Προφανώς τώρα μετά από αυτό, εσείς κατά τους υπόλοιπους, οι οποίοι υπέγραψαν αυτά τα συνοδικά κείμενα, οι οποίοι δεν είναι μόνο ο Βαρθολομαίος, ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος, αλλά και οι υπόλοιποι αρχιεπίσκοποι, πλην τριών που δεν μετήχαν, όπως ο Ρωσίας και Ρωσίας, Βουλγαρίας και Αντιοχίας, έτσι. Αντιοχίας και Γεωργίας. Και Γεωργίας, λοιπόν. Αν εξαιρέσουμε αυτούς, κατά όλους τους υπόλοιπους, εσείς αυτή τη στιγμή που αντιδράτε και όσοι αντιδρούν, είναι αιρετικοί. Γιατί έτσι λέει η Σύνοδος, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι λέει η Σύνοδος, ακριβώς, ναι. Η Σύνοδος έχει πάρα πολλά τρωτά σημεία και πάρα πολλά αιρετικά σημεία. Τα οποία, για να τα αναλύσουμε, κύριε Λοΐζο, θα έπρεπε να έχουμε τουλάχιστον 2 ώρες και θα τα λέγαμε και εν συντομία. Απλώς σας λέω ότι η συνείδηση του λαού είναι αυτή που κρίνει μια σύνοδο και την έκρινε ανέκαθεν. Γι' αυτό βλέπετε και τη Φεράρα Φλωρεντία, μπορεί να είχαμε ένα Μάρκο Ευγενικό, ο οποίος ήταν ο μοναδικός που αντιστάθηκε, και όμως δεν έχει σημασία αν είναι ένας ή αν είναι δύο. Σημασία έχει ποιος έχει την αλήθεια.
Mm-hmm. Έτσι, και επί του Αγίου Μαξίμου πάλι ένας μοναχός με δύο μαθητές του ήταν, ενώ όλα τα πατριαρχία είχαν πέσει στην αίρεση του μονοφυσιτισμού. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, πώς σας αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή ο οργανισμός Ορθόδοξη Εκκλησία? Καταρχάς μπορεί να λέγεται, ναι, άσε να μην πάμε πιο βαθιά, αλλά αυτός ο... Δεν πάμε πιο βαθιά. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή η διοικούσα Εκκλησία μας αντιμετωπίζει, ναι, ως καρκινώματα εμάς. Και αυτό που προσπαθεί να πείσει και τους άλλους είναι ότι από τη στιγμή που εμείς δεν συμφωνούμε με τη Σύνοδο, θα βρεθούμε εκτός Εκκλησίας. Αυτό είναι τελείως παράλογο, ανυπόστατο, δεν μπορούν να το τεκμηριώσουν και αντίθετο των Αγίων Πατέρων. Εντός Εκκλησίας είναι αυτοί που έχουν την αλήθεια και ακολουθούν τους πατέρες και το Ευαγγέλιο. Ακόμα και άγγελος να κατέβει κάτω, μας λέει ο Απόστολος Παύλος, και να μας ευαγγελιστεί κάτι το οποίο δεν έχουμε παραλάβει από αυτούς, να είναι ανάθεμα. Εμείς φυσικά δεν θέλουμε να αναθεματίσουμε κανένα. Αυτό το λέει ο Απόστολος, δεν το λέμε εμείς. Mm-hmm. Αλλά δεν μπορούμε να δεχτούμε, κύριε Λοΐζο, καμία καινοτομία. Διώκεστε. Διώκεστε, πατήρ Σάβα, αυτή τη στιγμή. Φυσικά, αυτή τη στιγμή. Με ποιο τρόπο? Με ποιο τρόπο διώκεστε? Καταρχάς, πόσοι είστε, ας το πούμε, οι μοναχοί του Αγίου Όρους, οι πατέρες του Αγίου Όρους, οι οποίοι αντιδράτε σε αυτήν εδώ την εξέλιξη, η οποία κατά τα λεγόμενά σας, κατά τα όσα συμβαίνουν, αλλοιώνει το δόγμα της Ορθοδοξίας? Είναι πάνω από 200 άτομα. Mm-hmm. Είμαστε γύρω στους 300 πατέρες, mm-hmm, που προσπαθούν να τους κλείσουν το στόμα. Είχαμε απειλές, έχω γράψει ένα τελευταίο γράμμα, mm-hmm, μια τελευταία επιστολή, την οποία την ανέρτησαν στο διαδίκτυο. Mm-hmm. Προσπαθούν να φημώσουν τις φωνές των πατέρων με διάφορες εκτοξεύουν απειλές και εκβιασμούς, ότι θα τους διώξουν από τα κελιά τους. Ήδη τον πατέρα Χιρουβίμ, ναι, από το κελί της Λαύρας, που είναι ένα κάθισμα, τον έχουν ήδη, του έχουν ήδη δώσει χαρτί να φύγει από το κελί, πράγμα που είναι παράνομο, τελείως παράνομο, δεν έχουν καμία βάση αυτά που λένε. Εμένα με καθαίρεσαν από την θέση του προϊσταμένου και με έβγαλαν και από τα διακονήματα και θέλουν να μας διώξουν από το μοναστήρι. Λοιπόν, και τους άλλους πατέρες τους εκβιάζουν ότι αν υπογράψουν ή αν είναι αντίθετοι με τη Σύνοδο, να σηκωθούν να φύγουν από τα κελιά τους. Εάν υπογράψουν τι? Εάν υπογράφουν... Την διακοπή του μνημοσύνου του Πατριάρχου. Την οποία, ας το πούμε, εσείς αυτή τη στιγμή δεν πάτε να κάνετε μια καινούργια εκκλησία ή κάτι τέτοιο, απλά ζητάτε τη διακοπή μνημοσύνου του Πατριάρχη. Αυτό το λένε αυτοί. Εμείς δεν κάνουμε καμία διακοπή. Εμείς δεν κάνουμε δικιά μας εκκλησία. Λίμωνε και κάναμε δικιά μας εκτίμαστε για να κάνουμε. Ναι. Απλώς οι κανόνες της εκκλησίας μας, ναι, τους οποίους κανόνες ο Πατριάρχης τους έχει εξυφτελίσει τελείως και τους παραγωνίζει και τους θεωρεί ότι είναι πια ξεπερασμένοι, που είναι και αυτό βλασφημία του Αγίου Πνεύματος, γιατί ο Χριστός είναι ο ίδιος και αυτός και στους αιώνας. Λοιπόν, εμείς ακολουθούμε τους πατέρες, όπως σας είπα, και θέλουμε να κάνουμε χρήση των κανόνων της Εκκλησίας και ειδικά του 15ου κανόνα της Πρωτοδευτέρας Συνόδου του Αγίου Φωτίου, ο οποίος λέει ότι αν ο επίσκοπος κηρύττει αίρεση γυμνή τη κεφαλή, ναι, τότε πρέπει να το κόβουμε το μνημόσυνο, γιατί δεν πρόκειται για ποιμένα, αλλά για ψευδοποιημένα και για λυκοποιημένα. Και εδώ, στη συγκεκριμένη περίπτωση, κύριε Λοΐζο, δεν έχουμε απλώς μια κήρυξη αιρέσεως γυμνή τη κεφαλή του Πατριάρχη, δηλαδή να βγει και να πει κάτι το οποίο είναι αιρετικό. Έχουμε συνοδική κατοχήρωση αυτών που λέει για τις αιρέσεις. Η οποία σύνοδος είναι και το ανώτατο όργανο της Ορθοδοξίας. Δεν υπάρχει πάπας, ας το πούμε, στην Ορθοδοξία. Υπάρχει σύνοδος, έτσι. Έτσι ακριβώς. Συνοδικά δουλεύει. Έχουμε το συνοδικό σύστημα. Το οποίο όμως, και αυτό καταλήθηκε, κύριε Λοΐζο. Δηλαδή, το συνοδικό σύστημα δεν λειτουργήσε σε αυτή τη σύνοδο. Πατέρα Σάβα, εσείς λοιπόν τώρα ζητάτε, εσείς τώρα στο Άγιο Όρος που υπάγεστε στο Πατριαρχείο, ζητάτε τη διακοπή του μνημοσύνου, όπως είχε κάνει και το Άγιο Όρος και παλιότερα επί Αθηναγόρα από το 1900. Και επί Αθηναγόρα και επί Δημητρίου που είχε γίνει και επί. Πώς, 50-60 χρόνια δεν μνημόνευε Πατριάρχη το Άγιο Όρος, έτσι δεν είναι? Αναδιαστήματα έκοβαν το μνημόσυνο. Και εσείς λοιπόν ζητάτε τη διακοπή του μνημοσύνου. Ζητάμε και κάτι παραπάνω, κύριε Λοΐζο. Εμείς προχωράμε λίγο παραπάνω. Ναι. Ζητάμε την καταδίκη του Πατριάρχου, ναι, διότι ο Πατριάρχης είναι αιρετικός. Την καταδίκη του Πατριάρχου, τι είδους καταδίκη μπορεί να υπάρξει? Δεν ξέρω τι θα κάνουν οι επίσκοποι. Οφείλουν οι επίσκοποι της Ελλαδικής Εκκλησίας και γενικά, αν θέλουμε να ορθοτομούμε με το λόγο της αληθείας, εμείς αυτό ζητάμε από τους επισκόπους, να γίνει σύνοδος και να καθαιρεθεί ο Πατριάρχης. Να γίνει άλλη σύνοδος η οποία να καταδικάσει την προηγούμενη σύνοδο. Να καταδικαστεί ο οικουμενισμός, να καταδικαστεί το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Να κηρύξουμε ότι η Ορθοδοξία είναι μία Αγία Αποστολική και Καθολική Εκκλησία, δεν υπάρχει άλλη Εκκλησία. Και δεν αλλοιώνεται. Και δεν αλλοιώνεται και να καταδικαστεί ο Πατριάρχης αν δεν αλλάξει και δεν μετανοήσει. Έχει κατασκανδαλίσει το λαό,
με αυτά που λέει και με αυτά που κάνει. Και, και κάτι άλλο, κύριε Λοΐζο, θα θέλω να σας πω. Μισό λεπτό. Να το ακούσει. Ναι, να το πείτε. Και ο ευσεβής λαός. Πείτε το να πάμε σε διαφημίσεις και, και να επανέλθουμε μετά. Ναι, ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Ο Πατριάρχης αυτή τη στιγμή είναι υπεύθυνος για πάρα πολλά πράγματα. Και το πρώτο πράγμα είναι για τους Ορθοδόξους ότι τους καθοδηγεί στην αίρεση του οικουμενισμού που δεν σώζει, είναι εκτός εκκλησίας. Και το δεύτερο είναι ότι θα έπρεπε εν αγάπη και αληθεία να νουθετεί τους παπικούς και όλους τους αιρετικούς ότι δεν είναι σωστό στο δρόμο και ότι εκεί πέρα δεν υπάρχει σωτηρία. Αντί αυτού όμως τους λέει ότι είσαστε καλά και σώζεστε εκεί. Το αίμα όλων αυτών των ανθρώπων, κύριε Λοΐζο, θα ζητηθεί από τον Πατριάρχη και από αυτούς που τον ακολουθούν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Βάλτε μία άνω τελεία, σας παρακαλώ. Έχουμε τα τηλέφωνά μας, φαίνονται. Είναι 2241-096-800 και οποιονδήποτε θέλει να παρεμβεί. Είμαστε μία ανοιχτή εκπομπή και δεχόμαστε τις παρεμβάσεις από όπου και αν βρίσκονται. Με χαρά. Επιστροφή στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας, εδώ στους 93,8 στο ραδιόφωνο Κόσμος. Ο Λοΐζος Λοΐζος είναι κοντά σας σε αυτήν εδώ την δύσκολη εκπομπή με τον πατέρα Σάβα Λαβρεώτη από την Ιερά Μονή Μεγής της Λαύρας του Αγίου Όρους. Συζητάμε για τις εξελίξεις, πραγματικά τις τρομακτικές εξελίξεις στην Ορθόδοξη Εκκλησία, έτσι όπως διαμορφώνονται και μέρα με την ημέρα. Αυτή η σπίθα, η φωτιά που άναψε, δεν ξέρω αν θα σβήσει, αλλά εγώ νομίζω το αντίθετο, ότι συνεχώς θα φουντώνει και θα μεγαλώνει. Εσείς τι λέτε, πατέρα Σάβα? Έτσι φαίνεται, κύριε Λοΐζο. Έτσι πιστεύετε? Έτσι πιστεύουμε, γιατί βλέπουμε ότι δεν υπάρχει διάθεση ούτε από τους αγιορείτες, την διοίκηση του Αγίου Όρους και τους ηγουμένους, να στυλιτεύσουν αυτή την κατάσταση, ούτε από τους επισκόπους της Ελλαδικής Εκκλησίας. Τώρα, φυσικά, ούτε από την Σλαβική Εκκλησία, βλέπετε. Και τι θα κάνουν, θα μείνουν δηλαδή έτσι στο εντάξει, δεν έγινε και τίποτα? Δεν ξέρω τι πρόκειται να γίνει. Ο Χριστός ξέρει για τη δικιά του Εκκλησία. Εμείς θα κάνουμε όμως αυτό που πρέπει να κάνουμε. Μάλιστα. Δηλαδή, δεν θέλουμε να επιβάλλουμε τη δικιά μας γνώμη σε κάποιον. Mm-hmm. Απλώς θέλουμε να ακολουθήσουμε τα της Ορθοδόξης Εκκλησίας. Τον δρόμο. Παραπάνω, τίποτε λιγότερο. Τον Γολγοθά, έτσι. Τον δρόμο τον δύσκολο. Δύσκολο και τον ανηφορικό, έτσι. Όχι τον δρόμο της βολεψιάς και της μισθοδοσίας και Άγιος ο Θεός. Θέλουμε τον δύσκολο τον δρόμο, έτσι. Μέσα από τα αγκάθια και. Είναι μαρτυρικός ο δρόμος, κύριε Λοΐζο, της Ορθόδοξης πίστης. Δεν είμαστε μια παπική παρασυναγωγή που προσπαθούμε να κοσμικοποιήσουμε την Εκκλησία. Και αυτό και αυτή η Σύνοδος αυτό προσπαθεί να κάνει. Να μας κάνει δηλαδή, όπως έγιναν οι παπικοί, ένα κοσμικοποιημένο πράγμα. Πείτε μου τώρα κάτι, πατέρα Σάβα. Εσείς τώρα, εντάξει, είπατε ότι πρέπει να διακοπεί το μνημόσυνο στον Πατριάρχη Βαρθολομαίο εξαιτίας αυτής εδώ της Συνόδου. Αυτοί που συνυπέγραψαν, σε αυτούς που συνυπέγραψαν, δεν πρέπει να διακοπεί το μνημόσυνο? Φυσικά. Α, το ίδιο ισχύει και για τους άλλους. Δηλαδή η Ελλαδική Εκκλησία που έχει τον Ιερώνυμο, για παράδειγμα, έτσι. Τι πρέπει να κάνουν οι παπάδες στην Ελλάδα, στις εκκλησίες τους δηλαδή? Πρέπει να σταματήσουν. Και αν κάποιος, ας το πούμε εδώ πέρα από τη Ρόδο ιερέα, συγγνώμη τώρα που δεν σας αφήνω να απαντήσετε, αποφασίσει ότι θέλω να διακόψω εγώ το μνημόσυνο στον Βαρθολομαίο. Ωραία, στον Πατριάρχη Βαρθολομαίο για αυτούς τους λόγους και συνταχθεί με εσάς, για παράδειγμα. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Προφανώς και τον πετάνε έξω από την εκκλησία του και χάνει και τα πάντα, έτσι. Ναι, αυτό που καθηκόντως πρέπει να κάνουμε και αυτό που κάναμε και εμείς και το κάνουμε ακόμα είναι να πούμε στους επισκόπους της Ελλαδικής Εκκλησίας εν πρώτης να απορρίψουν αυτή τη σύνοδο. Πρέπει να την απορρίψουν. Την έχουν υπογράψει, αλλά εκ των υστέρων από τις αντιδράσεις του λαού και από τις αποφάσεις που έχουν ληφθεί, που είναι αντιορθόδοξοι και πρέπει να την απορρίψουν. Αν δεν την απορρίψουν καθηκόντως οι επίσκοποι, τότε ο λαός και οι ευσεβείς ιερείς και όλοι αυτοί θα πρέπει να την απορρίψουν από μόνοι τους και να διακόψουμε την κοινωνία ως μέτρον αγιοπατερικής στάσεως, για να μπορούμε να πούμε και εμείς ότι δεν συμφωνούμε. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να πούμε ότι δεν συμπορευόμαστε. Διότι αν μνημονεύουμε, κύριε Λοΐζο, τον Πατριάρχη ή τους επισκόπους οι οποίοι δέχονται τη Σύνοδο, είναι σαν να δεχόμαστε τις αποφάσεις. Όχι, είναι σαν, τις αποδεχόμαστε κι εμείς. Εμείς δεν τις αποδεχόμαστε. Είναι αντιορθόδοξες, είναι αιρετικές οι αποφάσεις και δεν τις δεχόμαστε. Φυσικά, όπως είπατε κι εσείς, θα διωχθούμε.
Έτσι, και θα καθαιρεθούν οι ιερείς, αυτοί που δεν θα ακολουθήσουν, και εμείς οι μοναχοί θα διωχθούμε από το μοναστήρι μας που ήδη διωκόμαστε. Εσάς σας έχει έρθει χαρτί να εγκαταλείψετε τη Μεγίστη Λαύρα, να φύγετε από μοναχός από εκεί? Δεν έχουν ακόμα προχωρήσει τόσο πολύ, γιατί φοβούνται. Α. Όχι. Αυτό το προχωρήσανε διότι εμένα με βγάλανε πρώτα από προϊστάμενο και από τα διακονήματα. Εσείς πού ήσασταν προϊστάμενος, για να καταλάβω? Ήμουνα στο Ηγούμενο Συμβούλιο της Μονής, στη Γεροντία. Μάλιστα. Είσαστε και πρωτοψάλτης της Μεγίστης Λαύρας, της Ιεράς Μονής, έτσι? Ναι. Και πλέον δεν είστε, Όχι, δεν κατεβαίνω στις ακολουθίες, διότι, εντάξει, τώρα δεν βρίσκομαι στο μοναστήρι, αλλά δεν κατεβαίνω διότι δεν μνημονεύω τον Πατριάρχη. Δεν συμμετέχω σε ακολουθίες που μνημονεύεται ο Πατριάρχης. Μάλιστα. Ως ένδειξη διαμαρτυρίας και ως ένδειξη ότι εγώ δεν δέχομαι τη σύνοδο. Προσέξτε τώρα κάτι, κύριε Πρίζο, ναι. Είπατε κάτι προηγουμένως. Mm-hmm. Αυτό το πράγμα δεν σημαίνει ότι εμείς φεύγουμε από την Εκκλησία. Mm-hmm. Διότι μερικοί έχουν την παπική θεώρηση της Εκκλησίας ότι όποιος δεν μνημονεύει τον Επίσκοπο είναι εκτός Εκκλησίας. Μάλιστα. Και όντως, προσέξτε, αν για οποιοδήποτε άλλο λόγο δεν μνημονεύαμε τον Πατριάρχη ή τον Επίσκοπό μας, αυτό είναι μεγάλο σφάλμα και πρέπει να καθαιρείται. Είτε είναι κληρικός αυτός και να φορίζεται ο λαϊκός. Αλλά μόνο στην περίπτωση που υπάρχει δογματικό θέμα, όπως τώρα, επιβάλλεται να μην μνημονεύουν. Αυτό λοιπόν εξηγεί μέσα ο 15ος κανόνας της Πρωτοδευτέρας Συνόδου, ότι όχι μόνο δεν σχίζουμε την Εκκλησία, εμείς που δεν μνημονεύουμε, όπως λέει μέσα, αλλά και την αποτρέπουμε από τα σχίσματα. Το σχίσμα το προκαλεί αυτός που κηρύττει την αίρεση, δηλαδή ο Βαρθολομαίος και ο κάθε Βαρθολομαίος. Όχι εμείς που δεν μνημονεύουμε επειδή θέλουμε να παραμείνουμε Ορθόδοξοι. Δεν θέλουμε τίποτε να αλλάξουμε, κύριε Λοΐζο, ούτε να προσθέσουμε, ούτε να αλλάξουμε. Όπως παραλάβαμε την Ορθόδοξη πίστη μας, θέλουμε να την μεταλαβαδεύσουμε στους επόμενους από εμάς και να κρατήσουμε αυτά που παραλάβαμε. Τίποτε παραπάνω, τίποτε λιγότερο. Και μας κατηγορούν ότι σχίζουμε την Εκκλησία. Καταλάβατε. Παραπληροφόρηση στο φουλ. Λοιπόν, η αλήθεια όμως είναι ότι βάζετε φωτιά μέσα στον οργανισμό αυτό εδώ, μέσα στην Εκκλησία, έτσι. Αλλά η αλήθεια όμως είναι φωτιά. Η αλήθεια καίει. Έτσι, κύριε Λοΐζο, και ο Χριστός είναι... πήρε τον Βαλήν. Ήρθε να βάλει πυρ και να μας χωρίσει. Διότι, ναι, μεν εμείς και ό,τι κάνουμε, έτσι μια διευκρίνηση. Δεν το κάνουμε με μπάθεια, κύριε Λοΐζο. Ούτε είχαμε καμία όρεξη. Και εμείς θα θέλαμε να είμαστε στα κελάκια μας και να κάνουμε την προσευχούλα μας και να κοιτάζουμε τον εαυτό μας, αλλά αυτή τη στιγμή κινδυνεύει η πίστη. Αποδομούν, κύριε Λοΐζο, όλη την Ορθόδοξη παράδοση, βρίζουν τους Αγίους Πατέρες, βρίζουν το Άγιο Πνεύμα και εμείς δεν μπορούμε να κάτσουμε με σταυρωμένα τα χέρια. Τώρα όμως, εντάξει, αυτό είναι μια δογματική συζήτηση και θεολογική, γιατί αυτή τη στιγμή εξαπολύεται κατηγορίες και δεν υπάρχει κάποιος από την άλλη πλευρά να τις αντικρούσει. Έτσι, δηλαδή το ότι λέτε εμείς ότι βρίζουν το Άγιο Πνεύμα. Διάλογο. Είναι εμείς μεγάλη αμαρτία αυτό εδώ για να την προσάπτετε τώρα σε κάποιον. Μα έχουμε αποδείξεις, κύριε Λοΐζο, δεν τα λέμε έτσι. Ούτε προσέξτε. Γιατί, πώς το λέτε αυτό δηλαδή, ποια είναι η απόδειξη? Για τεκμηριώστε το, σας παρακαλώ. Εντάξει, εν ολίγης. Όταν ο Πατριάρχης πηγαίνει και λέει ότι οι πατέρες ημών, οι δικοί μας πατέρες, επλανήθησαν υπό του αρχικά κουόφεως και μας κληροδότησαν το σχίσμα. Έτσι. Δηλαδή οι Άγιοι Πατέρες, δηλαδή με λίγα λόγια, έχουν πλανηθεί. Μήπως εννοεί τους παπικούς όμως, όταν λέει πατέρες ημών? Το ημών ήταν με ήττα, δεν ήταν με ύψιλο. Ήταν οι δικοί μας πατέρες. Α. Λοιπόν, και όταν λέει λοιπόν ότι και άλλες θρησκείες, ένα είναι αυτό. Όταν λέει ότι άλλες θρησκείες είναι οδοί σωτηρίας, εμείς ξέρουμε μία οδό. Ο Ιησούς Χριστός, εγώ είμαι οδός. Ναι, αυτό ναι, είναι βλασφημία του Αγίου Πνεύματος και βλασφημία, αποδομή όλο το Ευαγγέλιο. Όταν, κύριε Λοΐζο, πηγαίνει στην Εβραϊκή Συναγωγή, που απαγορεύεται από κανόνες να πας και να συμπροσευχηθείς, καθαιρείται, πρέπει να καθαιρεθεί αυτός που πηγαίνει εκεί. Και τους ονομάζει αδελφούς μας. Και τους ονομάζει ότι έχουμε το ίδιο Θεό. Ποιον Θεό έχουμε, κύριε Λοΐζο, ίδιο? Εννοούσε τον Πατέρα, ας το πούμε, όπως είναι. Όποιος δεν δέχεται, στο Ευαγγέλιο μέσα μας λέει ο Χριστός, όποιος δεν δέχεται τον Υιό, δεν δέχεται και τον Πατέρα. Σωστό. Αυτό είναι. Αυτοί, κύριε Λοΐζο, σταύρωσαν τον Χριστό και θεωρούν, συγγνώμη για τις εκφράσεις, οι Εβραίοι και ειδικά αυτοί εκεί πέρα που πήγανε, θεωρούν τον Χριστό μας ως μπάσταρδο. Συγγνώμη για την έκφρασή μου, για ο Θεός να μας συγχωρέσει και την Παναγία μας ως κοινή γυναίκα. Λοιπόν, και τώρα, πηγαίνει με αυτούς τους ανθρώπους. Μην πούμε τώρα τόσο βαθιά, να βαρύνουμε τόσο πολύ. Κύριε, επειδή μου ζητήσατε, κύριε Λοΐζο, να σας αποδείξω. Λοιπόν, σας λέω ότι το Ταλμούδ λέει αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, πώς μπορούμε εμείς να κάνουμε συμπροσοχές μας στους ανθρώπους? Λοιπόν, πατέρα Σάββα Λαυριώτη. Εμείς δεν έχουμε βρίσει κανέναν ποτέ, ούτε κατηγορούμε προσωπικά κάποιον άνθρωπο. Ποτέ.
Δεν θα το κάνουμε αυτό. Εμείς επικεντρωνόμαστε στο θέμα του δόγματος. Λοιπόν, μένουμε προς το παρόν σε αυτά εδώ, τα οποία νομίζω ήταν αρκετά ενημερωτικά. Έχουμε και το άλλο, το θέμα της κάρτας του πολίτη. Να πάρουμε μία ανάσα, ναι. Ένα μουσικό θέμα, έτσι, να χαλαρώσουμε λίγο, να ξεκουραστεί λίγο και ο κόσμος και όλοι από την πληροφόρηση, από την υπερβολική αυτή δόση, και επιστρέφουμε αμέσως μετά το τραγουδάκι και με την κάρτα του πολίτη. Σας αρέσει ο Στράτος Διονυσίου? Δεν τα ακούμε αυτά πια. Δεν τα ακούτε αυτά πια. Λοιπόν, για ραδιοφωνικούς όμως έτσι σκοπούς και ανάγκες, ναι. Πάμε να ακούσουμε λίγο Στράτο Διονυσίου και επιστρέφουμε. Πάμε. Ποιος το είπε για τους μάγκες πως χαθήκανε? Ποιος το είπε πως τα τρένα τους πατήσαμε? Πάμε στο επόμενο το θέμα μας, πατέρα Σάβα Λαυριώτη. Κάρτα του πολίτη, πότε έρχεται πότε έρχεται να μας πλήξει, πότε έρχεται και αυτή η πληγή? Από ό,τι φαίνεται μέσα στο 17 θα έχουμε και αυτή. Μέσα στο 17, ε? Έχουμε κατάργηση της πρωινής προσευχής, τα μάθατε, αλλαγή του μαθήματος θρησκευτικών σε θρησκεολογία, κάποιοι ψελίζουν κατάργηση παρελάσεων, σιγά σιγά θα βγάλουν και από τον Σταυρό και από τη σημαία μας το Σταυρό, και έρχεται και η κάρτα του πολίτη, αυτό το τσιπάκι, να επικαλύψει και όλο έτσι το κοινωνικό, ας το πούμε, γίγνεσθε, όλη την ελληνική, ας το πούμε, επικράτεια, τον ελληνικό κόσμο. Τι θα γίνει με αυτό εδώ το θέμα, γιατί είναι πληγή αυτό, πατέρα Σάβα, κατά την άποψή σας? Κοιτάξτε να δείτε, από τη στιγμή που κατεβήκαν εικόνες από τα σχολεία και από τα δημόσια κτίρια χωρίς να υπάρχει μια αντίδραση, αυτό δείχνει την κατάπτωση του χριστιανού. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι επί αιώνες έχει χυθεί άπειρο αίμα από τους μάρτυρές μας, για να μπορέσουμε εμείς σήμερα να μπορούμε να πηγαίνουμε σε μια εκκλησία και να προσκυνάμε τις εικόνες. Λοιπόν, αυτό δεν γίνεται. Φανταστείτε τώρα ότι υπάρχει αποδόμηση όλης της πίστεώς μας. Όχι μόνο το θέμα με την εικόνα, και το θέμα με την προσευχή, και τα θρησκευτικά δεν διδάσκονται πια. Δεν κατέβηκαν οι εικόνες πάντως, δεν κατέβηκαν από τις δημόσιες υπηρεσίες. Εγώ ξέρω, πηγαίνω σε καμιά δημόσια υπηρεσία, υπάρχει νομίζω και ο Χριστός και η Παναγία. Αλλά τον έχουν οι άνθρωποι εκεί πέρα μέσα που είναι στα γραφεία. Τον έχουν οι άνθρωποι. Κανονικά έπρεπε να έχει κατέβει. Αυτοί υπάρχουν επειδή υπάρχουν ευσεβείς άνθρωποι. Α, μάλιστα. Λοιπόν, ναι. Το θέμα ποιο είναι τώρα με την κάρτα? Ότι έρχονται να ανακεφαλαιώσουν όλα αυτά τα πράγματα που προσπαθούν να κάνουν, και να μας επιβάλλουν αυτή την παγκόσμια δικτακτορία που θέλουν να μας επιβάλλουν, με τα τρία σχέδια που έχουν, μια παγκόσμια κυβέρνηση, μια παγκόσμια θρησκεία και μια παγκόσμια οικονομία, η οποία όμως για να γίνει χρειάζεται ένα εργαλείο. Αυτό το εργαλείο είναι η κάρτα του πολίτη, η οποία θα εμφυτευθεί, γιατί η κάρτα του πολίτη δουλεύει με το τσιπ, δεν είναι το πλαστικό. Mm-hmm. Όλη τη δουλειά την κάνει το τσιπάκι που υπάρχει μέσα. Αυτό λοιπόν το τσιπάκι θα βγει από την κάρτα κάποια στιγμή και θα εμφυτευθεί στο χέρι του κάθε ανθρώπου ή στο μέτωπο. Όπως έχει προφητεύσει αλάνθαστα ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Εμείς εκεί έχουμε την ένσταση. Την ένσταση δεν την έχουμε στο θέμα ότι δεν θα υπάρχει πια φοροδιαφυγή και όλα αυτά τα πράγματα. Αν και αυτό περιορίζει και την ελευθερία του ανθρώπου, και είναι κάτι το οποίο φυσικά είναι θεολογικό το θέμα, διότι όταν ο Θεός σου δίνει την ελευθερία σου, ακόμα και να τον αρνηθείς, ποιος είναι αυτός που θα μας δεσμεύσει την ελευθερία μας, έτσι? Αλλά το θέμα, το κυρίως θέμα είναι ότι αυτή η κάρτα θα δουλεύει με το 666, είναι ο κωδικός που δουλεύει. Λοιπόν, και ότι είναι η εισαγωγή στο κράτος του Αντιχρίστου και της νέας εποχής. Αυτό εμείς σαν χριστιανοί, όπως έχει πει και η Εκκλησία της Ελλάδας στο παρελθόν, και το Άγιον Όρος και τα Ιερά Μετέωρα, αλλά και η Εκκλησία της Κρήτης, ότι δεν πρέπει να δεχτούμε καμία κάρτα η οποία φέρει αυτό το σύμβολο του Αντιχρίστου. Nice. Εκεί εμείς επικεντρωνόμαστε. Και εκτός αυτών, να πούμε ότι από τη στιγμή που θα υπάρχει και ένα τσιπ μέσα σε μια κάρτα την οποία θα έχεις πάνω σου, ποιος σου λέει ότι αυτό εδώ δεν θα είναι ένας πομπός καταρχάς για να βλέπουν που βρίσκεσαι, το GPS, τις διαδρομές σου, τις κινήσεις σου, όλα, εντοπισμού δηλαδή, έτσι, δεν θα είναι ένα ακουστικό για να ακούνε την καθημερινότητά σου, ή δεν θα είναι και, εν πάση περιπτώσει, και ακόμη ένα σημάδι ώστε ο δορυφόρος να μπορεί να σε εντοπίζει και να σε βλέπει, γιατί
Όταν σε εντοπίσει, για παράδειγμα, μέσω αυτής εδώ του τσιπ, μπορεί, για παράδειγμα, ο δορυφόρος να εστιάσει, να ζουμάρει. Έχουμε δει πώς δουλεύουν αυτά εδώ και από στρατιωτικά μέσα και από ταινίες και από γενικώς από το ίντερνετ. Μπορούν να φτάσουν και στο μισό μέτρο, έτσι, και να σε παρακολουθούν κιόλας. Και όχι μόνο, κύριε Λέζο, η τεχνολογία έχει τόσο πολύ εξελιχθεί. Με αυτό το τσιπάκι μπορούν να επηρεάζουν ακόμα και τον ψυχισμό σου. Υπάρχουν εάν εμφυτευτεί μέσα στο χέρι. Όχι, και στο χέρι. Ακόμα. Δηλαδή να εκπέμπει συχνότητες, ας το πούμε, ραδιοκύματα. Ακριβώς. Έχουμε ειδικές μελέτες, τις οποίες θέλουμε να τις εκδώσουμε τώρα από ειδικούς, σαν αγιορείτες πατέρες, εκτός μια μελέτη που έχουμε βγάλει για την σύνοδο, πολύ επιστημονική και θεολογική, που αποδεικνύει τη συνοδορητική. Θέλουμε να δώσουμε και κάποιες άλλες μελέτες που αναφορούν το τσιπάκι, όχι όμως στο χέρι και στο μέτωπο, το προστάδιο της κάρτας. Οι οποίες μελέτες λένε ότι έχει εξελιχθεί τόσο πολύ επιστήμη, που ακόμα και όταν φέρεις απάνω σου την κάρτα, μπορούν να επηρεάζουν τον ψυχισμό σου σε τέτοιο σημείο, ώστε μπορούν να σε κάνουν να πας να αυτοκτονήσεις κιόλας. Τόσο πολύ. Εντάξει, λίγο ακραίο, λίγο τραβηγμένο είναι. Πρέπει να έχεις και τη δόση σου, δηλαδή, για να το κάνεις αυτό, αλλά... Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει το εξής. Δεν είναι τραβηγμένο καθόλου. Όταν ο άνθρωπος πάρει αυτή την κάρτα, η οποία είναι πτώση, και κατά τον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη είναι άρνηση της πίστεώς μας όταν παίρνεις αυτή την κάρτα, διότι αδεία του Αντιχρίστου και του κράτους του δουλεύεις και μπορείς και κινείσαι, τότε υπάρχει και απώλεια χάριτος. Όταν υπάρχει απώλεια χάριτος, τότε μπορεί να επέμβει και ο πονηρός. Δεν είναι μόνο της τεχνολογίας όλο το κατόρθωμα, αλλά είναι και πνευματικό το θέμα, κύριε Λόιζο. Όταν υπάρχει απώλεια χάριτος, έχει εξουσία πάνω στο Σατανάς και μπορεί να σου κάνει πάρα πολλά πράγματα. Μην το ξεχνάμε αυτό. Εδώ τώρα μας βάζετε πολύ δύσκολα, πατέρα Σαβαλαβριώτη. Και... Αυτό το θέμα, κύριε Λόιζο, είναι τόσο μεγάλο που θα έπρεπε να κάνουμε μια ολόκληρη. Έχουμε κάνει και εκπομπή για αυτό το θέμα στην τηλεόραση. Κόσμος, τα έχουμε πει αρκετά, πάρα πολύ. Θα επανέλθουμε, βέβαια, γιατί θα το δούμε και αυτό το θέμα μπροστά μας. Πάντως είναι καλό και χαίρομαι που υπάρχουν φωνές αντίδρασης και άνθρωποι οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, αντιστέκονται σε όλο αυτό. Ναι. Και δεν περνάει έτσι αμαχητή ο εχθρός από την κοινωνία. Έτσι, δεν τον αλώνει αμαχητή. Έτσι, κάνετε μια πολύ ωραία επιστολή στο διαδίκτυο, τη διαβάσαμε, και ήθελα να σας πω ότι αυτό το ίδιο ζητάμε και εμείς. Ζητάμε διάλογο. Δεν θέλουμε να πούμε απλώς τις απόψεις μας, δεν είναι απόψεις δικές μας. Είτε πρόκειται για τη Σύνοδο, κύριε Λοΐζο, είτε πρόκειται για την Κάρτα του Πολίτη, ακολουθάμε τους Αγίους Πατέρες και την διαχρονία της Εκκλησίας μας. Δεν ακολουθάμε τίποτε παραπάνω. Και κάποιες φορές που ακουγόμαστε υπερβολικοί, φυσικά ποτέ δεν έχουμε βρίσει, ποτέ δεν έχουμε καταφερθεί εναντίον προσώπων υβριστικά ή χλεβαστικά, ποτέ, ίσα-ίσα που προσπαθούμε να διατηρούμε και την αγάπη και την νυφαλαιότητά μας, αλλά θέλουμε να λέγεται η αλήθεια. Και όπως είπατε εσείς, η αλήθεια είναι πικρή πολλές φορές και στιγματίζει. Οπότε αυτό όμως δεν μπορούμε να μην το κάνουμε, διότι από τη στιγμή που είμαστε μοναχοί και είμαστε αφιερωμένοι στο Θεό και είμαστε εν πρώτης βαπτισμένοι, πρέπει να λέμε την αλήθεια. Και όπως ξέρετε καλά, φως των μοναχών οι άγγελοι και φως των ανθρώπων οι μοναχοί. Αν λοιπόν εμείς που είμαστε μοναχοί δεν πούμε τα πράγματα όπως πρέπει, που δεν έχουμε να χάσουμε και τίποτα στην ουσία, ποιος θα τα πει, κύριε Λοΐζο? Ποιος θα τα πει? Πατέρα Σάβα Λαβριώτη, καλή δύναμη σας εύχομαι. Σας ευχαριστούμε. Πολύ. Ο Θεός να σας έχει καλά και θα τα ξαναπούμε. Κάντε και καμιά προσευχή έτσι για όλους εμάς εδώ πέρα στον κόσμο. Για όλους, κύριε Λοΐζο, και σας ευχόμαστε τον δύσκολο. Σας προσωπικά να συνεχίζετε έτσι και να ενημερώνετε σωστά το λαό. Να είστε καλά, πατέρα Σάβα μου, καλή συνέχεια. Εσείς.